Φαμπιάνο θα ψάξει τον Μωρόν. Ο Σάστρε είναι εκεί. Πέταξε την μπάλα πλάγιο. Στο έδαφος ο Μωρόν. Παίζεται, λέει ο Γκρίνφιλντ. Εδώ η φάση. Η κόντρα ευνοεί τον Νταριντά. Ο Ντουμπάτζο σε ένα χώρο που είναι μόνο ο Μωρόν, ο οποίος βρήκε τον Ζίβκοβιτς. Έκλεψε μπάλα ο Σέρβος και τώρα είναι 4 με 5. Ο Ζίβκοβιτς πέρασε για τον Τόμας. Πέρασε, γκολ! 0-1 ο Μπράντον Τόμας. Εκμεταλλεύεται το λάθος στη μεσαία γραμμή του Μωρόν. Ο ΠΑΟΚ βγάζει την κόντρα επίθεση. Ο Ζίβκοβιτς στον Τόμας και ο Ισπανός σκοράρει για πρώτη φορά στην καριέρα του απέναντι στον Άρη. 8η φορά που αντιμετωπίζει τους κυτρινόμαυρους. Ένα γκολ. Συνολικά 7 στο πρωτάθλημα, αλλά ίσως ένα από τα πιο σημαντικά στην καριέρα του. Στο 31ο λεπτό ο ΠΑΟΚ παίρνει κεφάλι στο σκορ. Ο Μωρόν ζητάει φάουλ σε αυτήν εδώ τη φάση. Αυτό έλεγε στον Γκρίνφιλντ. Είναι δίπλα ο Ισραηλινός διαιτητής και λέει παίζεται. Το λεπτό με πάσα για τον Μεϊτέ. Αυτός είναι που θα σηκώσει για τον Μιχαηλίδη. Ο Μπράμπετς έβαλε το κορμί του. Ο Μιχαηλίδης πιάνει το κεφάλι του. Εδώ είναι η φάση με Μπράμπετς και Μιχαηλίδη. Σαβέριο πέρασε από τον Ζίβκοβιτς και για τον Μωρόν τώρα έχει χώρο. Ο Μοντόγια μπήκε στην περιοχή. Το γύρισμα απέναντι, δεν υπάρχει κανείς. Ο Ντουμπάτσο θα γυρίσει δεύτερο δοκάρι μακριά. Αυτή ήταν η πιο επικίνδυνη στιγμή για τον Άρη, αλλά υπάρχει offside, λέει ο βοηθός. Και μοιάζει να έχει δίκιο. Τώρα ο Μωρόν κατέβασε πάρα πολύ ωραία η κόντρα. Ο Σουλεϊμάνοφ έχει πολύ χώρο. Ο Ντουμπάτσο, ο οποίος θα γυρίσει απέναντι. Είναι ο Μοντόγια και η μπάλα κόντρα, λέει ο Κοτάρσκι. Μπλέχτηκε ο Μοντόγια με τον Μωρόν. Αυτό λέει ο φορ του Άρη στο συμπαίκτη του. Βγήκε ο Μιχαηλίδης, συγκρούστηκε για λίγο με τον Μπάμπα και υπάρχει χώρος αριστερά ξανά για τον ΠΑΟΚ. Ο Μπάμπα πήρε φάουλ. Όχι, άφησε ο Γκρίνφιλντ το παιχνίδι, είχε βάλει τη σφυρική στο στόμα του. Στη συνέχεια έδειξε μπάλα και υπάρχει κενό στην πλευρά του Μπάμπα. Θέλει να το εκμεταλλευτεί ο Άρης με τον Σουλεϊμάνοφ. Να σουτάρει με δύναμη out. Εδώ νωρίτερα, σε αυτή τη φάση, ο Γκρίνφιλντ λέει παίζεται. Είχαμε για μια αγκαλιά μεταξύ Μάτζγκου και Λουτσέσκου. Τελευταία δευτερόλεπτα του πρώτου ημιχρόνου, 4ο λεπτό του έξτρα χρόνου. Η μπάλα πέρασε από το Μωρόν, δεύτερο δοκάρι. Ο Σουλεϊμάνοφ ακούμπησε την μπάλα, αλλά δεν κατάφερε να τη στείλει προς τα δίχτυα. Ο Ντουμπάτζο, ο Μωρόν! Τι γκολ έβαλε ο Μωρόν! Φανταστικό γκολ από το Μωρόν στο 47. Ένα γκολ δείγμα της τεράστιας κλάσης του Ισπανού και της επαφής που έχει με τα δίχτυα. Δείτε ξανά πως ο Σουλεϊμάνοφ γυρίζει την μπάλα στον Ντουμπάτζο, αυτός με τη μία χωρίς καθυστέρηση. Καταπληκτικό βολέα από τον Μωρόν. Τι γκολ ήταν αυτό. Ο Άρης σίγουρα με περισσότερη ένταση στο δεύτερο ημίχρονο. Νταρίντα. Σουλεϊμάνοφ κινήθηκε ωραία ανάμεσα στις γραμμές και ανέβηκε Σουλεϊμάνοφ. Έπεσε από το μαρκάρισμα του Τάισον. Παίζεται, λέει ο Γκρίνφιλντ. Ο Βερστράτε, ο Νταρίντα, κόρνερ. Μπάμπα. Ο Κωνσταντέλιας φανταστικά έφυγε από τον Ντουμπάτζο και θέλει να πατήσει περιοχή. Μπήκε ο Κωνσταντέλιας, γύρισε ο Τάισον σε θέση βολής. Γκολ! Φανταστικό γκολ από τον ΠΑΟΚ. Έκρυψε την μπάλα ο Κωνσταντέλιας. Άλλαξαν εξαιρετικά τρεις του κεφάλου και ο Τάισον την έστειλε στα δίχτυα στο 62. Αλλά όλα ξεκίνησαν από αυτό. Μαγεία Κωνσταντέλια. Φανταστική κίνηση από τον Κωνσταντέλια. Δεν πέφτει ούτε από το φάουλ του Σουλεϊμάνοφ. Γυρίζει στον Τόμας με τη μία αυτός. Ένα κοντρόλ ο Τάισον. Καταπληκτικό γκολ από τον ΠΑΟΚ. 1-2 το πρωτάθλημα, ξανά ασπρόμαυρο.
Ανεβαίνει και ο Ζίβκοβιτς, ο Σαμάντα κράτησε τώρα για τον Ζίβκοβιτς, δεν υπάρχει offside. Σήκωσε για δεύτερο δοκάρι με τη μία, θέλησε ο Ντεσπόντοφ, αλλά έπιασε αέρα. Ο Βούλγαρος τα βάζει με τον εαυτό του στο 67. Ο Σουλεϊμάνοφ, δεύτερο δοκάρι, ο Φαμπιάνο ήταν μόνος του. Σπουδαία φάση για τον Άρη στο 71. Ο Κωνσταντέλιας άφησε πλεονέκτημα ο Γκρίνφιλντ καθώς ανέβηκε ο Μοντόγια με δύναμη. Ο Ντεσπόντοφ δεν μπορεί να το σταματήσει. Ο Μοντόγια φτάνει στην περιοχή. Απέναντι ο Σαμόρα. Στην αγκαλιά του Κοτάρσκι όμως. Γύρισε πίσω για τον Μοντόγια. Αυτός θα ψάξει. Δεύτερο δοκάρι τον Οντουμπάτζο που γύρισε στην αγκαλιά του Κοτάρσκι ξανά. Ο Άρης είχε 3 παίκτες στην περιοχή. 4 μαζί με τον Οντουμπάτζο που περίμεναν να υποδεχθούν το γύρισμα του δεξιού back half του Άρη. Αλλά ο Κοτάρσκι ήταν ξανά στο σωστό σημείο. Ο Κωνσταντέλιας θέλει να γυρίσει, έπεσε. Θα πάρει κάρτα ο Κωνσταντέλιας. Αν προλάβει ο Άρης θα υπάρχει χώρος. Ο Σουλεϊμάνοφ με τον Μωρόν. Με δύναμη ο Μιχαηλίδης θα πάρει δεύτερη κίτρινη και στο 78 ο ΠΑΟΚ θα μείνει με 10 ποδοσφαιριστές. Εδώ ξανά πως ο Μωρόν μαζεύει την μπάλα. Ο Μιχαηλίδης πέφτει στα πόδια του. Ο Γκαρθία για το Φερφατζίδη. Ο Ζίβκοβιτς με όσες δυνάμεις του απομένουν. Ο Ντουμπάτζο έχει χώρο για να σεντράρει με τη μία το γυριστό από τον Σαμόρα. Έμοιαζε με τη φάση του 1-1. Φεράρι. Ο Άρης έχει 2 παίκτες από εκείνη την πλευρά. Ο Σβάμπ πηγαίνει τώρα. Ο Σαμόρα πίσω. Ο Φεράρι έχει χώρο για να σεντράρει στην περιοχή. Πέρασε από τον Φαμπιάνο. Φερφατζίδης γύρισε έξω. Μωρόν κόντρα. Ο Ζίβκοβιτς πανηγυρίζει. Ο Μωρόν εξακολουθεί να πιέζει ο Άρης. Νέα σέντρα, κεφαλιά από τον Ανσαριφάρντ, out! Τι έχασε ο Ιρανός μέσα από τη μικρή περιοχή. Γέμισε ο Μωρόν. Ο Ανσαριφάρντ πήρε την κεφαλιά από τον Άσμπεργκ. Η μπάλα όμως έφυγε έξω. Και η αντίδραση από τον Μάτζιο και τους υπολείπους που τραβούν τα μαλλιά τους. Τέλος! Ο ΠΑΟΚ είναι πρωταθλητής. Η σεζόν 2023-2024 βρίσκει τον δικέφαλο του Βορρά πρωταθλητή σε ένα ίσως από τα πλέον ανέλπιστα πρωταθλήματα. Ο ΠΑΟΚ έδειξε χαρακτήρα. Ο ΠΑΟΚ νίκησε 2-1 για πρώτη φορά φέτος.